Γεια σας. Με αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορεί ένας συνεργάτης της DXN να δημιουργήσει το δικό του προσωπικό website εντελώς δωρεάν μέσα από το ηλεκτρονικό γραφείο Intranet. Με την εγγραφή του ο κάθε συνεργάτης λαμβάνει στο προσωπικό του email ένα email με αποστολέα DXN Intranet, ένα όνομα χρήστη και ένα κωδικό εισόδου για το ηλεκτρονικό γραφείο Intranet. Από τη στιγμή που τα έχουμε αυτά τα δύο, πληκτρολογούμε τη διεύθυνση www.gr.ganodermasender.eu και πατάμε Enter. Μας ανοίγει αυτή εδώ η σελίδα που βλέπουμε μπροστά μας η καφέ. Σε περίπτωση όμως που είτε έχουμε χάσει το email είτε το έχουμε σβήσει για κάποιο λόγο, δεν υπάρχει πρόβλημα. Πηγαίνουμε κάτω στη μέση εδώ που λέει ξεχάσατε τον κωδικό εισόδου, το πατάμε, ανοίγει ένα παράθυρο και μας ζητάει το email το οποίο έχουμε κάνει την εγγραφή. Το πληκτρολογούμε, πατάμε OK και μας έρχεται στο email ένα mail καινούριο το οποίο έχει καινούριο κωδικό εισόδου και το όνομα χρήστη. Από τη στιγμή που τα έχουμε αυτά τα δύο, πάμε να δούμε πώς γίνεται η παραγγελία του website. Εισάγουμε και το όνομα χρήστη και τον κωδικό εισόδου και πατάμε είσοδος. Έχουμε μπει στο ηλεκτρονικό γραφείο μας. Βλέπετε δεξιά ότι λέει το ονοματεπώνυμό μας. Αριστερά βλέπουμε το μενού. Καλό θα είναι όλοι οι συνεργάτες να μπουν στο ηλεκτρονικό γραφείο, να περιηγηθούν μέσα στα μενού, γιατί έχει χρήσιμα αρχεία, χρήσιμες πληροφορίες που μπορεί να βοηθήσει τον κάθε συνεργάτη. Έχει νέα της εταιρείας. Εμείς αυτή τη στιγμή πάμε να βρούμε πώς μπορούμε να παραγγείλουμε το δικό μας website. Ψάχνουμε το νούμερο 37 και βλέπετε ότι λέει παραγγελία website. Το πατάμε. Μας ανοίγει αυτή η φόρμα η οποία μας βγάζει τα στοιχεία μας και έχει εδώ το πεδίο το κενό που μπορούμε να πάμε να βάλουμε τη λέξη, το κείμενο, μια λέξη δηλαδή θα είναι, η οποία θα είναι και το δικό μας website. Τι θέλω να πω, δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ μπορώ να βάλω Σάββας, το όνομά μου, και δεξιά μπορούμε να διαλέξουμε, πατώντας το μπλε το βελάκι, το τι κατάληξη θα έχει το website. Μπορούμε να διαλέξουμε όποια κατάληξη από αυτές εδώ. Εμείς πάμε να διαλέξουμε dxnganoderma.de. Πιο κάτω βλέπετε και μεγάλο πλεονέκτημα για τον κάθε συνεργάτη της DXN είναι ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε ιστοσελίδες σε διάφορες γλώσσες. Τις γλώσσες μπορούμε να τις διαλέξουμε εδώ πέρα. Ποια είναι η διαφορά όμως? Ότι μπορούμε να έχουμε μια ελληνική, μια αγγλική, μια βουλγάρικη, μια γερμανική. Δεν μπορούμε όμως να έχουμε το ίδιο όνομα και την ίδια κατάληξη σε δύο διαφορετικές γλώσσες. Δηλαδή αυτό που προτείνω να κάνετε είναι να έχετε πάντα το ίδιο όνομα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εγώ που έχω βάλει το Σάββας, να αλλάζετε την κατάληξη δεξιά και να αλλάζετε έτσι τη γλώσσα. Εγώ αυτή τη στιγμή έχω ένα στα ελληνικά και ένα στα βουλγάρικα. Πάμε να κάνουμε τώρα ένα στα γερμανικά. Βλέπετε το D είναι τα γερμανικά, το EN είναι στα αγγλικά, το GR είναι στα ελληνικά. Πατάω δηλαδή στα γερμανικά. Έχω βάλει το Σάββας, έχω βάλει την κατάληξη που θέλω να έχει. Έχω διαλέξει και τη γλώσσα της ιστοσελίδας μου. Κατεβαίνω κάτω και πατάω υποβολή. Το website είναι έτοιμο. Αυτό μπορούμε να πάμε να το δούμε κατευθείαν, δηλαδή αν πατήσουμε στους συνεργάτες στο νούμερο 21 αριστερά, πρώτο πάντα βγάζει το ονοματεπώνυμό μας και μπορούμε να δούμε εδώ πέρα όλα τα website που έχουμε στην κατοχή μας. Δηλαδή το πρώτο βλέπουμε ότι δεξιά λέει ότι είναι στα ελληνικά, το δεύτερο ότι είναι στα βουλγάρικα και το τρίτο που κάναμε και τώρα μαζί ότι είναι στα γερμανικά. Αυτό είναι κάτι πολύ εύκολο και κάτι που μπορεί να κάνει ο κάθε συνεργάτης, γιατί θα το βοηθήσει στην πορεία. Να είστε καλά, γεια σας.